Για ποιο λόγο τοποθετείς τόσο έντονα σε τέτοια κομμάτια? Κυρίως γιατί στενοχωριέμαι πάρα πολύ για αυτά που βλέπω. Δηλαδή, όχι έχω δει, βλέπω συστηματικά και εσύ οικογένειες οι οποίες δεν έχουν να προσφέρουν στα παιδιά τους, αλλά ήταν προβλέψιμο. Πρόσεξε. Όλοι μπορούμε από μια ατυχία να μην μπορούμε να εξυπηρετήσουμε τους ανθρώπους που αγαπάμε. Ισχύει. Και δεν μιλάω για αυτές τις εξαιρέσεις. Η συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων που παιδιά μεγαλώνουν χωρίς αυτά που πρέπει να έχουν ήταν προβλέψιμο. Το βλέπεις από πριν. Άρα, στρατηγικά είδες έναν άνθρωπο ο οποίος έφερε στον κόσμο ένα παιδί γνωρίζοντας ότι δεν μπορεί να του προσφέρει. Και θυμώνομαι αυτό. Το κατανοώ. Γι' αυτό βγαίνω έτσι. Να σου δώσω μια άλλη οπτική απλά για να την κάνω ένα προσωπικό γκάλο. Ναι. Βέβαια, το κάνω σε κύκλους που κινούμε. Ενδεχομένως δεν είναι ο μέσος όρος, το αντιλαμβάνομαι. Με πατεράδες, γιατί αυτό με απασχολεί. Που μετά το πρώτο παιδί, πώς κινηθήκανε. Και η συντριπτική πλειοψηφία ή έκανε μια πολύ ρίσκη κίνηση. Δηλαδή παραιτήθηκε, άνοιξε επιχείρηση. Έκανε 2 αποκαταστήματα. Πολύ μεγάλο ρίσκο, παύλα τέτοιο. Καταλήγω σε 3 πιθανούς λόγους. Ο ένας είναι ότι χρειάζομαι παραπάνω χρήματα. Άρα τώρα ή τώρα ή ποτέ. Το δεύτερο είναι ότι ξυπνάς συναισθήματα μέσα σου που δεν ήξερες ότι υπάρχουν. Δεκτών. Τα οποία σε κινητοποιούν. Το τρίτο είναι για κάποιους ότι, δεν θέλω να είμαι αυτό που είμαι τώρα για τα παιδιά μου. Θέλω να δοκιμάσω να είμαι κάτι καλύτερο ενδεχομένως. Ναι. Άρα το κάναν παιδί που δεν είχαν. Και εγώ όταν έκανα την πρώτη, ήμασταν στα. Ναι, αλλά είχες πλάνο. Δεν είναι το ίδιο. Είχα πλάνο. Αυτό είναι το κομβικό σημείο. Δηλαδή, όλοι αυτοί. Sorry, προέτρεξα. Ολοκλήρωσε την ερώτηση. Εκεί λοιπόν λέω ότι για κάποιους ανθρώπους που δυστυχώς δεν είναι πλειοψηφία, αν περιμένει να είναι έτοιμος, δεν είναι ποτέ οικονομικά. Ποτέ ελάχιστα θα είναι. Ναι. Και όποιος πάει στη λογική αυτή δεν θα νιώσει ίσως και έτοιμος. Μπορεί να έχει και 5.000 το μήνα και να μην νιώθει έτοιμος. Άρα είναι μια ευκαιρία χαμένη ενδεχομένως άμα δεν κάνω. Προφανώς πολλοί άνθρωποι που τα κάνουν και δεν ασχολούνται γιατί είναι ευρύτερο κοινωνικό θέμα, έτσι. Δεν είναι μόνο οικονομικό. Ναι, προφανώς. Μπορεί να έχει χρήματα. Κατά βάση δεν είναι οικονομικό. Και αν τα έχει παρκαρισμένα. Συμφωνώ απόλυτα. Ενώ έχει χρήματα. Η απάντηση μου λοιπόν είναι αυτή. Πρώτον, τα άτομα τα οποία εξετάζει και λες κινητοποιήθηκαν και κάναν ήταν αυτά τα οποία είχαν τη δυνατότητα να το κάνουν. Δεν είναι λοιπόν προδιαγεγραμμένες πορείες. Μπορεί να πετύχουν, μπορεί να αποτύχουν. Δεν κρίνω κανέναν γιατί απέτυχε. Γιατί προσπάθησε και απέτυχε. Προς Θεού, έχω αποτύχει περισσότερο από όλους. Και ξανασηκώθηκα. Και το ίδιο πρέπει να κάνουμε όλοι. Εντάξει. Λέω, υπάρχει μια πολύ μεγάλη μερίδα ανθρώπων εκεί έξω που δυστυχώς είναι η συντριπτική πλειοψηφία, οι οποίοι από πριν ήταν προδιαγεγραμμένοι ότι δεν πρόκειται να κάνουν κάτι, αλλά παρόλα αυτά φέραν εγωιστικά στον κόσμο ένα παιδί. Καταλαβαίνεις τη διαφορά. Αυτοί οι οποίοι ενεργοποιήθηκαν είναι υπέροχο. Ενεργοποιήθηκαν. Αλλά το ξέραν από. Δηλαδή ήταν άνθρωποι που ούτως ή άλλως μπορεί να είχαν προσπαθήσει ή ακόμα δεν είχαν το δυνατό κίνητρο για να κάνουν κτλ. Δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο με αυτόν που είναι απλά τεμπέλης από πριν. Το κατανοώ και σε αυτό συμφωνώ απόλυτα. Βέβαια, για μένα ο κάθε άνθρωπος κινητοποιείται, έτσι, είναι ο νόμος πόνο ειδονής που μου αποφασίζω, είτε για να κυνηγήσει μια απόλαυση ή πιο πολύ δυστυχώς όταν έρθει το αυγό στον κόλο. Ναι, αλλά εδώ έρχομαι και λέω το εξής. Όχι, εγώ απορώ πως δεν κινητοποιούνται εν τέλει. Ενώ έχεις ένα παιδί. Δηλαδή, αν και εκεί δεν κινητοποιηθείς, τι άλλο, είναι το ερώτημα. Ναι, αλλά δεν είναι πώς θα το πω, εγκληματικό. Άρα γιατί λες γιατί μιλάω επιθετικά. Μιλάω επιθετικά και είμαι τόσο έντονο σε αυτό το πράγμα. Γιατί πολύ απλά φέρνεις στον κόσμο ένα παιδί το οποίο δεν φταίει σε τίποτα. Δεν πρέπει να το κινητοποιήσεις αυτό να πιστεύω. Αυτό που θα το έκανε ούτως ή άλλως. Όχι, αυτούς που είναι στο όριο.